καλοκαίρια δεν φεύγουν, δεν χάνονται. Τα ταξίδια δεν πάνε χαμένα. Οι άνθρωποι μένουν όπως τα καλοκαίρια, όπως τα ταξίδια. Αρκεί να προσέξεις τα σημάδια τους. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερη προσπάθεια. Τα σημάδια αυτά, τόσο φανερά, τόσο έντονα, αποτυπώνονται στη σκέψη. Σε ακολουθούν συνέχεια και η παρέα σου μεγαλώνει. Αρκεί να μην τους ξεφύγεις. Τα φιόρδ της γυναίκας, αν περνάς, να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος. Οι λίμνες, οι ποταμοί, οι θάλασσες των ματιών της, σταγόνες πόθου και δάκρυα συγκινήσεων θα σου χαρίσουν. Ο άνεμος της γυναίκας με πάθη πρωτόγνωρα, με όνειρα μαγικά θα ραντίσει το σώμα σου. Θα μπει στην ψυχή σου. Να την ευγνωμονείς για όσα αξιώθηκες κοντά της. Και μάθε πως για πολλούς τέτοιο πέρασμα είναι απέραστο. Να τη λατρέψεις τη γυναίκα που σ' άφησε να ακούσεις τους χτύπους της καρδιάς της. Και ποτέ αγνώμων να μην γίνεις. Γιατί οι κατολισθήσεις των συναισθημάτων είναι επικίνδυνες. Συναντάς πρόσωπα, λες μια καλημέρα, ένα χάρηκα πολύ. Πολλές φορές το επιβάλλει η αγωγή. Θέλεις όμως να χαρείς μαζί τους, να λυπηθείς κοντά τους, να πεις όσα σε ενδιαφέρουν. Άλλα περιμένεις από τους ανθρώπους. Να ακούσεις επιθυμείς τα σχέδιά τους, την προοπτική τους, να νιώσεις τη λαχτάρα τους, τα όνειρά τους. Να προβάλλουν έστω κάτι ασορτί με τα σινιέ ρούχα που φοράνε. Μάτε, οι ανθρώπινες σχέσεις, οι περισσότερες κουράζουν στην επικοινωνία. Οι αναχωρήσεις δεν έχουν όνομα. Είναι αναχωρήσεις. Αποχαιρετισμοί που κρατούν από την παραμονή μέχρι τη στιγμή που φεύγεις. Αποχαιρετάς πρόσωπα, σταθμούς, λιμάνια, κτίρια. Είσαι με αυτές τις εικόνες πάνω στο τρένο, στο πλοίο. Μπαίνεις μαζί τους στο αεροπλάνο, στο αυτοκίνητο και φεύγεις. Φεύγεις. Που θα σε βγάλουν οι δρόμοι. Είναι το μυστήριο που κυνηγάς. Τι αφήνεις? Όταν αργότερα εμφανίσεις το φιλμ θα δεις. Ναι, καλά το είπα. Στις αναχωρήσεις
μένουν έντονα οι εικόνες των τελευταίων στιγμών, λίγο πριν τους γυρίσει στην πλάτη, εκεί που εστιάζει ο αισθητήρας των ματιών σου. Όπως ακριβώς κάνουν οι σύγχρονες φωτογραφικές μηχανές. Τη φίλη σας με το προσωπείο. Φτάσαμε στη θάλασσα, πάνω σε ένα ψηλό βράχο. Έλα τώρα. Εκεί μ' αγκάλιασε και ζήτησε το φιλί μου. Πάνω στο προσωπείο. Μόλις τα χείλη της πλησίασαν τη μάσκα μου, η θάλασσα γρίεψε. Τι μου λες? Να δεις τι κύματα σηκώθηκαν, τέρατα. Απείλησαν να μας πνίξουν, μέχρι που πήραν μαζί τους τα κίνητρα και τις προθέσεις μου. Θα με τρελάνεις. Έτσι έγινε. Το στοιχείο ηρέμησε όταν πέταξε τη μάσκα στη θάλασσα. Απίστευτο. Όταν είδε εκείνη το αληθινό μου πρόσωπο, δεν μπορούσε να κρατηθεί από τη συγκίνηση. Τη φίλησα πολλές φορές. Φιλιόμαστε συνέχεια χωρίς να σταματάμε. Δεν είπες πώς την λένε? Δεν πρόλαβα να τη ρωτήσω. Αλλά όπως κατεβαίναμε άκουσα να ψιθυρίζουν το όνομά της. Ζωή, σαν άκουσα να τη λένε. Ναι, Ζωή, είμαι σίγουρος. Έλα, ησύχασες τώρα? Τι να σου πω. Αυτό δεν ήταν όνειρο. Εφιάλτης ήταν. Κάποιοι πίνουν το ποτό τους αθόρυβα, με μια ηρεμία ζωγραφισμένη στο πρόσωπο. Νιώθεις ο κόσμος να ησυχάζει μπροστά τους. Η κάθε τους γουλιά περιέχει όλα τα μυστικά. Στοχάζονται ατάραχοι με την καρτερία στο βλέμμα, με ένα σωσμένο χαμόγελο από τα δεινά που πέρασαν. Έχουν πάθος για ζωή, το νιώθεις. Χωρίς να ενοχλούν, πίνουν το ποτό τους με μια ιδιαίτερη φινέτσα. Αυτούς τους ανθρώπους, όποτε τους συναντώ, τους σφίγγω το χέρι. Περπατούσα στην παραλία. Την ακολουθούσα από απόσταση να τη βλέπω. Τη φιλούσα με τη φαντασία μου συνέχεια. Μιλούσε, στεκόταν, τη φιλούσα. Έδαινε τη βάρκα της, τη φιλούσα. Δεν σταματούσα να τη φιλώ. Εκείνο το βράδυ με είδε και με κάλεσε να φάμε συντροφιά. Έτρωγα χωρίς να την κοιτώ. «Σ' άρεσε? Χόρτασες?» με ρωτούσε κοιτώντας με στα μάτια. «Ναι, ήταν πολύ ωραίο», αποκρίθηκα. «Σε ρώτησα αν χόρτασες από τα φιλιά που μου δίνεις όλη μέρα». Έγινα κόκκινος. «Είσαι πολύ μικρός», τη διέκοψα. «Η γεύση μου όμως δεν θα αλλάξει όταν μεγαλώσω». Γέλασε. «Έλα να σε φιλήσω». Με φίλησε στο στόμα, με ένα φιλί. Ρώτες που χάραξαν τα σκαριά, κάβοι που άφησαν τα σημάδια τους, βλέμματα που άνοιξαν δρόμους, έρωτες που κούρνιασαν στο πέλαγος, έγιναν ορίζοντας, γεμάτος συντροφιές.
ευλογημένη πορεία. Αν είσαι ιστερνή, άφησε περισσότερες ρητίδες στο πρόσωπό μου. Τράβα όσο πιο μακριά μπορείς. Μισελ, αποκρίθηκε. Τη ρώτησα ξανά. Μισελ. Μ' αρέσει το όνομα, μου είπε παίζοντας το τσιγάρο στο χέρι της. Είχα σκεφτεί για εκείνη άλλα ονόματα. Θα της ταιριάζαν ωκεανός, δρόμος, λίμνη, πόλης, όλα. Ζωή θα ήταν το καλύτερο. Ναι. Ζωή. Γεννούσε ζωή. Έδινε ζωή, έπαιζε μαζί της. Μισά λοιπόν. Ωραία. Έτσι θα ονομάσω το αγαπημένο μου σκαρί που τόσα είδε και έμαθε στα ταξίδια. Μισελ. Σαν και εσένα που άφησες τις πραμάτιες σου στα μέρη που γεννήθηκαν, για να μην κινδυνεύσουν στο πέλαγος της ζωής. Πότε θα γράψεις για μας, ρωτάτε συνέχεια. Ήσυχο δεν μ' αφήνετε, με σκιάζετε. Δεν θα ηρεμήσεις ούτε στο θάνατο, φωνάζετε, αν δεν μας φανερώσεις. Ένα κρίμα με τυραννά. Το δικό σας. Δεν σας συναντώ συνέχεια. Μια στιγμή είδε το πρόσωπό σας. Εκείνη την πρώτη ματιά που συνδέθηκα μαζί σας. Σας πρόσεξα. Με καθυλώσατε. Με κάποιους μίλησα, άλλοι αφήσατε το νόημά σας. Μετά γίνατε μόνιμη συντροφιά μου. Σφυριλάτησα το γέλιο σας, το κλάμα σας, στις ψυχής μου το αμμόνι. Τώρα γελώ με τη χαρά σας, κλαίω με τη λύπη σας. Τα δικά σας συναισθήματα προσέχω. Δεν μπορώ να τα προσπεράσω. Για τους γρήγορους και τους αργούς χτύπους της καρδιάς σας νοιάζουν. Μη ρωτάτε λοιπόν ξανά και ξανά αν σας σκέπτομαι. Για σας γράφω, να το ξέρετε. Για σας που σας νοιάζω.